σκετά φοικής του θάνατου το βασίλειον λύσδε και του άδου τους νεκρούς εξανιστάς. Μεγαλύνομεν σε Ιησού βασιλεύ και τιμώμεν την ταφήν και τα πάθη σου, διόν έσωσας ημάς εκ της φθοράς. Ιησού Χριστέ μου βασιλεύ του παντός, τι ζητών της ένα διελήληθας, ή το γένος απολύσε των βρωτών. Ο δεσπότης παντών καθοράται νεκρός και μνήματι κενό κατατίθεται, ο κενός σας τα μνημεία των νεκρών. Η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττωτο, συγκατάβασιν δοξάζουσε τη